φτάσαμε στο Abasto Shopping και θέλουμε να αγοράσουμε τα εισιτήρια για το φέρι για να φτάσουμε στην Ουρουγουάη. Ναι, ψάχνουμε το stand της κάτι Express. Colonial Express. Colonial Express για να πάρουμε τα εισιτήρια του φέρι που θα πάρουμε σε 2 μέρες για να πάμε στην Ουρουγουάη. Και είπαμε τη ευκαιρία να σας δείξουμε και λίγο αυτό το εμπορικό κέντρο το οποίο χτίστηκε το 1930. Είναι πολύ μεγάλο. Ένα πολύ μεγάλο εμπορικό κέντρο που ήταν αγορά παλιότερα από ό,τι έχουμε διαβάσει και το κλείσανε μετά το κτίριο και έγινε έτσι κλειστό εμπορικό κέντρο, ανακαινισμένο. Εδώ βρισκόμαστε στον πρώτο όροφο, τέλος πάντων στο ισόγειο μάλλον, εδώ αποκαλείται πρώτος όροφος. Και βλέπουμε κάποια stand με κινητά, ηλεκτρικά είδη, έχουμε τηλεοράσεις. Πίσω μας έχουμε και ένα μαγαζί, ένα stand μάλλον που φτιάχνει παγωτά. Εδώ έχουμε και μουσική ακούω από τα καταστήματα που πουλάνε ηλεκτρικά είδη, ηλεκτρονικά είδη. Ένα κατάστημα της Samsung. Βλέπουμε ξαφνικά μπροστά μας ένα υπέροχο κτίριο, μια αρχιτεκτονική πραγματικά φαντασμαγορική, ένα έτσι τρούλο, ας το πούμε έτσι, ένα σχήμα κυλινδρικό, ναι. Πάνω βλέπουμε ότι υπάρχουν τραπέζια, εστιατόρια, άνθρωποι που κάθονται και τρώνε. Πρέπει να ρωτήσουμε κάποιον να μας πει πού είναι αυτό το Colonial Express. Ο λόγος που ήρθαμε εδώ να πάρουμε τα εισιτήρια είναι ότι έβγαλαν μια προσφορά η συγκεκριμένη εταιρεία. Μπήκαμε στην ιστοσελίδα τους και είδαμε ότι δίνουν ένα δώρο αυτές τις μέρες. Μόνο όμως αν προμηθευτείς τα εισιτήρια σε ένα από τα εμπορικά κέντρα όπου τα πουλάνε σε stand και όχι από το λιμάνι όπου παίρνεις και το φέρι. Και έτσι μόνο αν επιστρέψουμε πίσω. Ναι, μόνο αν είναι εισιτήρια μετεπιστροφής. Έτσι θα πάμε να πάρουμε εισιτήριο για την Ουρουγουάη και για να επιστρέψουμε στο Buenos Aires, γιατί υπάρχει ένα πολύ σημαντικό δρόμενο. Καλύτερα να πάμε πάνω, μήπως να ρίξουμε μια ματιά, γιατί πάμε και πάνω. Μου φαίνεται ότι θα είναι πάνω το stand. Η αλήθεια είναι ότι θέλουμε να επιστρέψουμε για το event που θα έχει. Ναι, είναι ένα ελληνικό δρόμενο, το Encuentro Griego Clericolaiko, το κληρικολαϊκό, η κληρικολαϊκή συνάντηση των Ελλήνων και των ελληνικών κοινοτήτων της Λατινικής Αμερικής. Και έτσι θα είμαστε εδώ για να δούμε ακριβώς τι συμβαίνει, να δούμε πόσοι υπάρχουν απόγονοι των Ελλήνων κλπ. Δυστυχώς δεν βόλεψε πριν πάμε στην Ουρουγουάη, θα ήταν ναι, τέλειο, ναι. Αλλά τώρα θα πάμε Ουρουγουάη γιατί είχαμε ήδη κλείσει. Φυσικά δεν είχαμε κλείσει. Όχι. Πηγαίνουμε στην Ουρουγουάη. Ναι, γιατί βιαζόμαστε, πρέπει να πάμε στην Ουρουγουάη. Πηγαίνουμε στην Ουρουγουάη γιατί έχουμε ένα πολύ σημαντικό project. Πρέπει να πάμε να τραβήξουμε κάποια πλάνα της Ουρουγουάης. Θα αποκαλυφθεί αργότερα γιατί το κάνουμε αυτό και όχι τώρα. Όπως και να έχει, να πούμε ότι περνάμε από την Πλάσα Κομίδα, Πάτιο Κομίδα, δηλαδή είναι ας πούμε ο όροφος με τα φαγητά. Εδώ έχουμε την πλατεία των εστιατορίων, έχουμε McDonald's. Αν μπορούμε να το αποκαλέσουμε φαγητό, το συγκεκριμένο. Η αλήθεια είναι ότι. Γιατί το φαγητό πρέπει να σε θρέφει, όχι απλά να σε χορταίνει. Το fast food δεν είμαστε και πολύ του fast food. Εδώ έχουμε. Όχι ότι δεν μας αρέσει, απλά. Ναι, απλώς δεν συμφωνούμε ηθικά. Ναι, δεν είναι πολύ σωστό. Εδώ έχουμε πίτσα, έχουμε μιλάγκα, ένα άλλο εστιατόριο. Από ό,τι βλέπουμε λοιπόν παίζει πολύ. Fast food, γρήγορο φαγητό. Fast food. Εδώ έχουμε και κάτι το οποίο ονομάζεται Ave César. Ave César. Βλέπουμε ίσως λίγο πιο υγιεινές επιλογές εδώ. Σαλάτες, λαχανικά. Μου τράβηξε λίγο την προσοχή το συγκεκριμένο εστιατόριο. Είχαμε μιλήσει με έναν άνθρωπο που λέγεται Μάριο Κουτσοβίτης για να βρεθούμε αργότερα να μιλήσουμε για το έργο του εδώ πέρα. Είναι καθηγητής χορών, παραδοσιακών χορών, ελληνικών χορών εδώ στο Buenos Aires και είπε ότι θα βρίσκεται στην ελληνική κοινότητα του Buenos Aires εκεί που βρισκόμασταν προηγουμένως. Όλος τυχαίως. Όλος τυχαίως. Έτσι θα επιστρέψουμε για να μιλήσουμε εκεί και να δούμε την πρόβα που θα κάνει, θα πραγματοποιήσει με κάποιους χορευτές, με την ομάδα, τη χορευτική ομάδα εδώ, η οποία θα παρουσιαστεί στο evento Clericolaiko που αναφέραμε προηγουμένως. Θα χορεύουν λοιπόν όλοι μαζί αυτοί οι άνθρωποι, θα πάμε να τους δούμε και μας είπαν επί τη ευκαιρία ότι θα κάνουν και ένα barbecue, οπότε μάλλον θα τσιμπήσουμε κάτι εκεί. Αλλά ήθελα να ρίξουμε άλλη μια ματιά στο χώρο από αυτή την οπτική γωνία. Γιατί φαίνεται διαφορετικό, φαίνεται το μέγεθος αυτού του εμπορικού κέντρου. Ναι, πόσοι όροφοι είναι, έχουμε άλλον ένα όροφο πιο πάνω και άρα έχουμε έναν, 2, 3, 4, 5 ορόφους μετράω εδώ. Ωραία, ρίξαμε μια ματιά και στο χώρο με τα φαγητά, αλλά νομίζω ότι πρέπει σιγά σιγά να βρούμε το μέρος που ψάχνουμε. Πρέπει να βρούμε αυτό το stand, θα ρωτήσουμε κάπου να δούμε αν γνωρίζουν οι άνθρωποι εδώ να μας κατευθύνουν. Εδώ βλέπουμε και ένα εστιατόριο που ονομάζεται το Στάδο και βλέπουμε αυτά τα κλασικά σάντουιτς της Αργεντινής. Πραγματικά τα γεμίζουν με κοτόπουλο, με μοσχάρι,
με πολλές επιλογές εδώ σε κρεατικά πάντα φυσικά. Έχει παράδοση η Αργεντινή στα κρέατα. Πολύ νόστιμα να πω αυτά τα σάντουιτς. Χθες έφαγα ένα στο αεροδρόμιο της πόλης Κορριέντες πριν έρθουμε εδώ στο Buenos Aires και ήταν πραγματικά υπέροχο και τεράστια μερίδα. Υπάρχει μια συνήθεια εδώ πέρα στην Αργεντινή να σου φέρνουν τεράστιες μερίδες και αναρωτιέμαι πώς ξεκίνησε όλο αυτό, γιατί καμιά φορά σκάω και λέω ρε παιδιά, αυτό είναι για 2 άτομα, δεν είναι για ένα. Εγώ να σου πω κάτι. Επειδή έφαγα και εγώ αυτό το στάδο, ήταν toast στην ουσία. Ναι. Αλλά επειδή ζήτησα χωρίς ζαμπόν, ήταν μέσα με ζαμπόν κανονικά, λέει μπορώ να σου το κάνω χωρίς ζαμπόν. Ήταν λίγο παραξενεμένο. Στην αρχή ήταν σαν να ήθελε να μου πει ότι δεν γίνεται. Ναι. Και στο τέλος μου λέει γίνεται. Λέω σίγουρα, λέει ναι. Αλλά τι έκανε, μου αφαίρεσε και το ψωμί. Δηλαδή το Κωνσταντίνο ήταν σαν τετραπλό ψωμί. Όχι σαν ρομί, είχε 2 όροφο, ας πούμε. Ναι. Εμένα μου αφαίρεσε ουσιαστικά το μισό σάντουιτς επειδή είπα χωρίς ζαμπόν. Τι να κάνουμε. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε μια κυλιόμενη σκάλα, αλλά δεν μπορούμε να κατέβουμε. Αλλά θέλουμε να κατέβουμε. Θέλουμε να κατέβουμε, θα πάμε από την άλλη μεριά. Μας είπε ένας νεαρός εδώ ότι κατά πάσα πιθανότητα είναι στον κάτω όροφο το stand που ψάχνουμε. Έτσι πάμε να κατεβούμε, αλλά πριν το κάνουμε να πούμε ότι πάνω υπάρχει ένας όροφος με ηλεκτρονικά, με παιχνίδια. Αυτά τα κλασικά που κάθεσαι σε καρέκλες και παίζεις τέλος πάντων video games. Ωραίος ο χώρος, βέβαια είναι έτσι μεγάλη η κίνηση, υπάρχει ένας συνοστισμός αυτή τη στιγμή. Δεν θα το έλεγα. Δηλαδή δεν είναι και γεμάτο. Όχι, όντως δεν είναι και γεμάτο, έχει πολύ χώρο ακόμα, μάλλον ο κόσμος έρχεται λίγο πιο αργά εδώ, γιατί στην Αργεντινή συνηθίζεται να βγαίνουν λίγο πιο αργά και να αυξάνεται η κίνηση όσο περνάει η ώρα. Καμιά φορά απορείς κιόλας, βγαίνεις έξω, είναι 9-10 η ώρα, λες πού είναι ο κόσμος, 11 η ώρα και ξαφνικά μετά τις 11-12 τα μεσάνυχτα θα αρχίζει να γεμίζει το μέρος. Πραγματικά είναι πολύ νυχτοπούλια η Αργεντινή, είναι η πιο ας πούμε τα πιο νυχτερινή τύπη που έχουμε συναντήσει εδώ στην Λατινική Αμερική μέχρι τώρα. Neverland. Μπαίνουμε στην Neverland να ρίξουμε μια ματιά και εδώ. Βλέπουμε αυτά τα παιχνίδια με τον γάντζο που πιάνεις κάποια κουκλάκια λούτρινα. Βλέπουμε τραμπολίνο. Βλέπουμε ποδοσφαιράκι. Και τι δεν έχει εδώ μέσα. Βλέπω και ένα τεράστιο μήλο μέσα στο εμπορικό. Είναι ένας μήλος εντός του εμπορικού κέντρου, ο οποίος αυτή τη στιγμή βέβαια δεν είναι σε λειτουργία, δεν είναι μάλλον κάτι που χρησιμοποιείται καθημερινά. Δεν ξέρω αν είναι διακοσμητικός. Φαντάζομαι ότι δεν είναι διακοσμητικός, γιατί έχει ολόκληρο μηχανισμό εκεί. Ίσως για κάποιο λόγο να μην λειτουργεί αυτή τη στιγμή και να πρέπει να τον επισκευάσουν. Εδώ βλέπουμε το πιο κλασικό φαγητό της Αργεντινής, θα έλεγα ότι το σερβίρουν παντού. Είναι η Suprema Napolitana, pollo al verdeo, bife, δηλαδή έχουμε κατά κύριο λόγο σνίτσελ, έχουμε κοτόπουλο και έχουμε μοσχαρίσια μπριζόλα, η οποία σερβίρεται μαζί με ζαμπόν, κασέρι και αυγό από πάνω, τηγανιτό. Αυτό θα το βρείτε σχεδόν παντού. Μιλανέζα Ναπολιτάνα, ας πούμε, θα βρείτε παντού. Και αλλά Suprema έχει Napolitana. Και σαλάτα. Και σαλάτες φυσικά, οι οποίες είναι υπέροχες, γευστικότατες και πολύ μεγάλες. Έχουμε παρατηρήσει ότι εδώ στην Αργεντινή μας σερβίρουν τις μεγαλύτερες σαλάτες και τις πιο, θα έλεγα, μεγάλες ποικιλίες σαλάτας. Συχνά συνδυάζουν το καλαμπόκι με το αυγό, με το καρότο, με το μαρούλι και λες ρε παιδιά και φακές μέσα. Wow, τι ωραίες δεν είναι σαλάτες. σαλάτα στην ουσία, είναι πιάτο. Είναι ένα ολόκληρο γιατί βάζουν πιάτο. Και ρύζι μέσα, βάζουν όσπρια. Πριν κατέβουμε στον κάτω όροφο παρατηρούμε ότι πάνω έχουμε το Μουσέο de los Niños. Και μάλιστα βλέπω πίσω από την τζαμαρία εδώ, έτσι όπως κοιτάμε πάνω, ότι υπάρχει ένα πλοίο, ένα ομοίωμα ενός πλοίου. Ενδεχομένως να υπάρχουν δραστηριότητες για παιδιά εκεί μέσα, έτσι ενδιαφέρουσες. Αλλά δεν θα πούμε τώρα, δεν θα περάσουμε στον πάνω όροφο. Θα κατέβουμε προς τα κάτω να βρούμε το stand για να αγοράσουμε τα εισιτήριά μας. Γιατί στην πραγματικότητα ήρθαμε για μια σύντομη επίσκεψη με σκοπό να πάρουμε τα εισιτήρια. Επί τη ευκαιρία είπαμε να τραβήξουμε και ένα βίντεο να δούμε πώς είναι λοιπόν αυτό το Abasto Shopping, το εμπορικό κέντρο Abasto. Και δεν μπορούμε να κατέβουμε. Είναι στα λατρεία. Ναι, από εδώ, εδώ πίσω μας είναι η σκάλα. Εντάξει. Σου άρεσε? Εδώ έχουμε ένα κατάστημα με ρούχα που έχει ένα πολύ ωραίο decor, να το πω. Ένα ρομπότ το οποίο είναι διακοσμητικό. Είναι σαν Transformer, να πω. Πάρα πολύ ωραίο. Τραβάει φυσικά την προσοχή των παιδιών, φαντάζομαι περισσότερο. Και γι' αυτό το έχουν πάλι εκεί, για να μπουν τα παιδιά να ψωνίσουν ρούχα. Κατεβήκαμε κάτω, είδαμε καλλιτικά, είδαμε ρούχα. Εδώ βλέπουμε και Starbucks, έχει καφέ. Έχει ένα μαγαζί που λέγεται Markova. Έχει ένα που λέγεται Extra Large. Νομίζω είδαμε και ένα της Φύλλα προηγουμένως. Ναι, έχει ίδια αθλητικά. Έχει αρκουδάκια τα οποία μπορείς να ανέβεις πάνω.
αν έχεις μικρό μέγεθος, αν είσαι παιδί, και να κάνεις βόλτα. Και επίσης έχει κάτι καρέκλες που σου κάνουν μασάζ, Ναι. πολυχρόνες μασάζ. Εδώ ρίχνουμε μια ματιά σε ρούχα, σακάκια. Κατεβήκαμε κι άλλο και βλέπω ακόμα μερικά φαγητά, τούρτες για την ακρίβεια και σάντουιτς και ένα μαγαζί με γυαλιά. Εδώ έχουμε αθλητικά ρούχα και παπούτσια. Ναι, ένα κατάστημα που ονομάζεται Dexter. Δεν γνωρίζω αν είναι αλυσίδα ή τέλος πάντων ένα κατάστημα εδώ της Αργεντινής, κάποια μάρκα ή φραγκίσα, όπως το λένε εδώ, franchise της Αργεντινής. Ένα που λέγεται Todo Moda, ένα κατάστημα με μπιζού. Και εδώ έχουμε και ένα μαγαζί με ζαχαρωτά, το οποίο βέβαια, ένα stand μάλλον με ζαχαρωτά, το οποίο πουλάει και κουκλάκια. Έχουμε λοιπόν αυτές τις παγίδες για τα παιδιά, πολύχρωμες παγίδες με κουκλάκια και ζαχαρωτά. Εδώ έχουμε και κάτι που έχει και λίγο θέμα σε Halloween από ό,τι βλέπω. Ναι. Το έχουν στολίσει στο κατάστημα ρούχων με ιστούς αράχνης. Εγώ θα πω ότι τα ζαχαρωτά χαλάνε τα δόντια και προκαλούν τεριδόνα. Εκτός από τα υπόλοιπα προβλήματα που προκαλούν. Ξέρουμε πού πάμε όμως. Ναι, ξέρουμε ότι πρέπει να πάμε στο υπόγειο, στον πρώτο όροφο κάτω από το ισόγειο που είμαστε αυτή τη στιγμή και ψάχνουμε το stand της Colonia Express. Επί τη ευκαιρία όμως ρίχνουμε και μια ματιά Σε αυτόν τον ανάποδο άνθρωπο εκεί πάνω. Μια κούκλα εννοώ. Εδώ έχουμε αρώματα. Εδώ, ξυριστικές μηχανές. Ναι, τι ενδιαφέρον, ένα stand αποκλειστικά με ξυριστικές μηχανές. Εδώ στο αριστερό μας χέρι δες τι όμορφο αυτό το ομοίωμα, αυτό το δεκόρ, αυτή η κούκλα. Αλλά τρέχει, πρώτη φορά βλέπω. Κινείται, είναι ακινητοποιημένη στον αέρα, στερεωμένη, αλλά ταυτόχρονα κινείται. Τα ρομπότ έφτασαν τουλάχιστον σε μορφή κούκλας για ρούχα. Ναι. Εδώ στην Αργεντινή. Τι άλλο σου κάνει εντύπωση? Δεν μπορώ να πω ότι υπάρχει κάτι που μου κάνει τόσο μεγάλη εντύπωση. Εγώ θέλω να φύγω, να σου πω την αλήθεια. Έχω χαθεί εδώ μέσα. Το stand, να πάρουμε τα εισιτήριά μας και να φύγουμε. Είναι ένα εμπορικό κέντρο. Γενικά δεν μας τρελαίνουν τα εμπορικά κέντρα. Δεν μας αρέσουν καθόλου, βασικά, να πούμε την αλήθεια. Στη Λατινική Αμερική είναι πολύ συνηθισμένο να βγαίνουν οι άνθρωποι σε εμπορικά κέντρα. Τους αρέσει περισσότερο από ό,τι στην Ευρώπη, νομίζω. Δεν το συνηθίζουμε τόσο πολύ εμείς να πούμε: ξέρεις τι, τι ωραία Παρασκευή, Σάββατο, πάμε στο εμπορικό κέντρο. Δεν είναι τόσο στην κουλτούρα μας. Εδώ υπάρχει αυτό το: θα τα έχουμε όλα εκεί μέσα. Έχουμε μπάνιο, έχουμε εστιατόριο, έχουμε μαγαζί να κάνουμε τα ψώνια μας. Οπότε είναι και ασφαλές. Οπότε βολεύει, σου λέει, θα το κάνουμε έτσι. Εμείς δεν το έχουμε πολύ αυτό. Και πάλι καλά. Nike περνάμε. Ναι, Nike, Adidas, Crocs, όλες οι μάρκες λοιπόν εδώ. Το εμπορικό είναι γεμάτο με αυτές τις διεθνείς μάρκες που οι άνθρωποι γνωρίζουν φυσικά πολύ καλά στην Ευρώπη, Puma κλπ. Να πούμε ότι δεν σου δίνει κάποια εντύπωση η αγορά και ο κόσμος, πώς κινούνται όλοι έξω, έχουν βγει να πιούνε, να φάνε. Το βρήκαμε. Τέλεια, φτάσαμε. Να πούμε όμως ότι δεν σου δίνει την εντύπωση ότι υπάρχει κάποια κρίση εδώ και ότι οι άνθρωποι έχουν πρόβλημα. Προφανώς οι άνθρωποι που βρίσκονται εδώ έχουν χρήματα, έρχονται να ψωνίσουν, να περάσουν καλά. Και γενικότερα έχουμε παρατηρήσει ότι το Buenos Aires και η Αργεντινή, αυτή καθ' αυτή, δεν σου δίνει μια εικόνα ότι οι άνθρωποι πάσχουν πραγματικά. Δεν ξέρω τώρα αν είναι κρυμμένοι ή αν μένουν αλλού αυτοί οι άνθρωποι, αν υπάρχουν φαβέλες όπου οι άνθρωποι πραγματικά έχουν προβλήματα οικονομικά. Αλλά εκ πρώτης όψεως, όταν επισκέπτεσαι την Αργεντινή, σίγουρα δεν σου δημιουργείται η εντύπωση ότι η οικονομία πάσχει τόσο πολύ και ότι οι άνθρωποι πάσχουν τόσο πολύ από φτώχεια. Καταφέραμε να κλείσουμε τα εισιτήριά μας και βγήκε πολύ καλή τιμή, να πω την αλήθεια. Μας βγήκε περίπου 53 ευρώ το άτομο πάνε-έλα. Για να πάμε στην Ουρουγουάη και να επιστρέψουμε με φέρι και οι δύο, δικαιούμαστε, μας είπανε 30 κιλά βάρος μαζί μας ο καθένας με τις βαλίτσες μας και θα πάρει λίγη ώρα, γύρω στη 1,5 ωρίτσα, περνάς στην πόλη Κολόνια απέναντι και στη συνέχεια πρέπει να πάρεις λεωφορείο για να πας στην πρωτεύουσα Μοντεβιδέο. Μάλλον αυτό που θα κάνουμε εμείς είναι ότι θα πάρουμε το φέρι, θα πάμε σε αυτή την πόλη και στη συνέχεια θα πάρουμε το λεωφορείο σε 2 μέρες. Και στη συνέχεια θα επιστρέψουμε μετά από 2 εβδομάδες για αυτό το event που έχει εδώ το ελληνικό, των ελληνικών κοινοτήτων. Αλλά θα κάνουμε μια στάση επιστρέφοντας στην Κολόνια. Θα μείνουμε εκεί 1 μέρα για να τη δούμε την πόλη και μετά θα πάρουμε το φέρι την επόμενη μέρα για να έρθουμε εδώ να επιστρέψουμε στην πόλη του Buenos Aires. Αυτά λοιπόν, κλείνουμε αυτό το βίντεο που ήταν πρακτικά για να έρθουμε να πάρουμε τα εισιτήριά μας, αλλά επί τη ευκαιρία δείξαμε και το εμπορικό κέντρο. Ναι. Ελπίζουμε να σας άρεσε το εμπορικό κέντρο και κινούμαστε προς την ελληνική κοινότητα, όπου θα συναντήσουμε τον Μάριο Κουτσοβίτη και τους ανθρώπους που κάνουν πρόβα χορού. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!